Μια απρόσμενη βεγγέρα. Εστέρεται ίσως ο δακτύλιος του θερμού της του Σάουρον χειρός, της μελένης, πυρίφλεγούσης ως και τον Γιλγκάλετ αποκτήνε. Ακόμη η γέο χρυσός εις πυρ βληθήσετε την γραφής φανεράν γενέστε. Έβογε ούπι ίσο τούτο, εκ πάντων γάρ του Σάουρον ποιημάτων, τούτο δι μόνον άριστον, προλίτιμον γεμί, ή και αντί πολλού ονούμε τούτο. The ring misseth, maybe, the heat of Sauron's hand, which was black and yet burned like fire. And so Gil-galad was destroyed. And maybe were the gold made hot again, the writing would be refreshed. But for my part I will risk no hurt to this thing. Of all the works of Sauron, the only fair, it is precious to me, though I buy it with great pain. Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή της Απρόσμενης Βεγγέρας. Είμαστε ο Χρυσόστομος και ο Κωστής και συνεχίζουμε, Κωστή, σήμερα στο Συμβούλιο του Elrond, το καλό το ζουμί. Είναι μεγάλο το επεισόδιο, έχουμε αφήσει cliffhanger στο προηγούμενο. Ναι, θύμισε τι είχαμε αφήσει για τον Γκάνταλφ, νομίζω. Είχαμε αφήσει εκεί που τέλος μίλησε ο Μπόρομιρ και είπε ότι στην Κόντορ εμείς έχουμε αυτό και τα λοιπά. Είπε και το ποιηματάκι του εκεί. Είχαν και τον διαπληκτισμό τους λίγο έτσι με τον Άραγκον. Σε ήπιους τόνους πάντα. Έτσι. Και εδώ καλείται ο Μπίλμπο, τώρα που ξεκινάμε, καλείται ο Μπίλμπο να πει την ιστορία του, γιατί δεν την έχουν ακούσει όλοι. Και όσοι την έχουν ακούσει, δεν την έχουν ακούσει πλήρη. Σωστά. Ο Μπίλμπο βέβαια διαμαρτυρεί. Ναι. Τα είχαμε πει στο Hobbit αυτό, ότι άλλο είχε πει και άλλο είχε γίνει τελικά. Έτσι. Ο Γκάνταλφ ήταν ο μόνος που ήξερε την Ακριβώς. αληθινή, αυτή που άκουσαν τώρα. Ναι. Εδώ που είπε και πριν ότι ο Μπίλμπο διαμαρτύρεται, του λέει: τόση ώρα καθόμαστε εδώ, μιλάτε, πάμε να ξεκουραστούμε, να φάμε, να κοιμηθούμε, είναι η μεσημέρι πια. Αλλά τρώει άκυρο και πορτούλα από τον Elrond. Και του λέει: φίλε, τώρα μπήκε στο χορό, κάτσε εδώ που είσαι. Διότι σε αφορά. Αυτό. Και μάλιστα μετά τον Μπίλμπο πιάνει και ο Φρόντο να πει λίγο ότι ουσιαστικά το δικό του μέρος. Το μικρό. Ναι. Αυτό, και μετά πετάγεται λίγο ο Γκάλντορ. Ο οποίος κάνει κέρια ερωτήματα, γιατί σου λέει: εντάξει, και τις ακούσαμε τις ιστοριούλες σας, και λέτε ότι το δαχτυλίδι είναι το ένα δαχτυλίδι. Αυτό. Τι αποδείξεις έχουμε ότι είναι το ένα δαχτυλίδι? Και πετάγεται ο τρισμέγιστος εδώ, ωραίος, ο δικός μας ο Μουσάτος, ο πηλικιοφόρος. Λοιπόν, του λέει ότι κάποιοι, ακόμα και με τα μαντάτα που έφερε ο Γκλόιν, και όλα αυτά που έχουν πει τα Hobbit, θα ήταν αρκετή η απόδειξη. Αλλά θα απαντήσουμε, λέει, και στα ονόματα και στα ερωτήματα που έχεις εσύ, διότι σου λέει έχουμε ακούσει για τα 3 δαχτυλίδια των ξωτικών, τα οποία είναι πολύ δυνατά, είναι και τα λοιπά. Πού είναι αυτοί όλοι? Και βλέπω εδώ, λέει, ένα σωρό ξωτικό άρχοντες. Λέει και αυτός δεν είναι εξωτικό του μεταξύ, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Μισοξωτικό, τέλος πάντων. Και εδώ ξεκινάει ο Γκάνταλφ ένα, ας πούμε, όχι αναπόλυση, μια εξιστόρηση, το τι έκανε όλα αυτά τα χρόνια περίπου. Αυτό. Μας αναφέρει και μέσα σε λίγο έτσι το τι έγινε όσο έλειπε κατά τη διάρκεια ενός μιας φάσης στο Hobbit που είχε πάει στα μπουντρούμια του Νεκρομάντη. Και μάλιστα εδώ μου είχε κάνει και εντύπωση ότι, όπως λέει, λίγοι θα θυμούνται, λέει, μόνο εγώ τόλμησα να περάσω τα μπουντρούμια του Νεκρομάντη μέσα. Ναι. Εδώ να πούμε ένα τρίβιο ότι ο Γκάνταλφ έχει μπει 3 φορές μέσα στα μπουντρούμια, στον Dol Guldur. Την πρώτη φορά που μπήκε, αυτά είναι στα τέλη σου ιστορίες. Την πρώτη φορά που μπήκε, ο Σάουρον ήταν τόσο αδύναμος που με το που έφτασε ο Γκάνταλφ,
Όπου φύγει, φύγει. Λοιπόν, τη δεύτερη φορά μπήκε και βρήκε τον Θρόρ. Ναι. Την τρίτη φορά που μπήκε, αν θυμάμαι καλά, ίσα ίσα που ξέφυγε ο Γκάνταλφ, που είχε αρχίσει εκεί ο Νεκρομάντης και γινόταν πολύ δυνατός, δηλαδή ο Σάουρον, στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτό πρέπει να ήταν στο Χόμπιτ του. Στο Χόμπιτ, εκεί. Ναι. Με το που μπαίνει μέσα και αντιλαμβάνεται ότι είναι ο Σάουρον, γυρνάει ο Γκάνταλφ και λέει στο συμβούλιο, το Λευκό Συμβούλιο, θα μάθουμε ότι είναι εξωτικά, μάγοι κτλ. Όλο αυτό, και τους λέει, παιδιά, είναι ο ακατανόμαστος. Πρέπει να πάμε. Πάνε και αποδεικνύεται ότι ναι μεν τον διώχνουνε, αλλά ήταν στρατηγικά πώς το λένε, σχεδιασμένο από το Σάουρον να φύγει και να νομίσουν ότι έχουν μια περίοδο ειρήνης. Αλλά τέλος πάντων κάτι κάνανε. Ναι, εντάξει. Και ουσιαστικά ναι, τότε είναι που ο Σάουρον επιστρέφει επισήμως, ας πούμε, στη Μόρντορ. Επισήμως, ναι. Και από εκεί τότε, με το που επιστρέφει στη Μόρντορ, στο Μπαραντούρ, αρχίζει να ψάχνει και λίγο πιο εντατικά το δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι. Έχοντας πάρει και μια πιο ηλική, ας το πούμε, μορφή και πιο δυνατή, γιατί ήταν αρκετά πνευματώδης, θα το πω εγώ, δεν είναι σωστή η λέξη. Πνευματώδες. Αστείο, λοιπόν, ναι. Ναι. Λοιπόν, και εδώ έχουμε και την προτροπή, ας πούμε, του Σάρουμαν, ότι το δαχτυλίδι δεν πρόκειται να βρεθεί ποτέ. Διότι έχει πέσει στον Άλντουιν από τότε που σκοτώθηκε ο Ισίλντουρ και δεν πρόκειται να το βρει ποτέ, θα φύγει στη Μεγάλη Θάλασσα και μόλις αλλάξει ο κόσμος τότε θα αυτό. Ο Γκάνταλφ όμως... ναι, για πες. Για πες. Μίας που ανέφερες απλά τον Σάρουμαν, να πω ότι στην επίθεση του Λευκού Συμβουλίου ήταν αυτός που ήταν ο πιο διστακτικός. Δεν ήθελε να πραγματοποιηθεί. Και τελικά εντάξει, όταν ο Γκάνταλφ είπε ότι είναι ο Σάουρον, συμφώνησε γι' αυτός και πήγαινε. Δεν έγινε ακριβώς όπως στην ταινία στο Hobbit, που έφερε, ξέρω εγώ, ολόκληρο Morgul Blade εκεί μπροστά στους άλλους ο Γκάνταλφ. Αλλά πάμε, να σου πω την αλήθεια. Στην ουσία, με βάση αυτά που λέει στις ατέλειωτες ιστορίες, είχε τόσο... Δεν είχε λόγο ο Γκάνταλφ να πει ότι, ξέρεις, είναι κάποιος άλλος. Διότι, εντάξει, έχει μπει και αυτός, έχει μπει μέσα 3 φορές, το έχει γυρίσει το μαγαζί εκεί. Καλά, το ξέρει. Ναι. Και εκεί, εδώ αναφέρει ο Γκάνταλφ ότι εκεί ήταν το λάθος του, ότι επαναπαύτηκε στα λόγια του Σάρουμαν. Ότι ναι, το δαχτυλίδι θα χαθεί, ας πούμε, και αυτά. Αλλά εδώ ο Έλροντ τον διορθώνει και του λέει ότι αν δεν ήσουν εσύ θα είχαν γίνει πολύ χειρότερα πράγματα. Με την αγρύπνια σου έτσι και αυτή την εγρήγορσή σου. Έτσι παίρνουμε μια γεύση το τι ταξίδια και τι κόπο είχε κάνει ο Γκάνταλφ για να οργανώσει τη μέση γη στην ουσία σε όλο αυτό τον αγώνα ενάντια στο Σάουρον. Και εδώ νομίζω είναι που λέει ότι γνώρισε και τον Άραγκορν. Μπράβο, πριν από 17 χρόνια. 17 χρόνια, ναι. Και τότε είναι που αρχίζουν ουσιαστικά να ψάχνουν για τον Γκόλουμ. Σωστά. Θα είναι αυτό ουσιαστικά που θα δούμε και στην ταινία όταν με το καλό. Ναι, όταν βγει. Ναι. Ναι, γιατί ήταν κατά βάση το μόνο στοιχείο, ας πούμε, που είχαν για όλη την υπόθεση. Είναι τραγικό γιατί το Γκόλουμ ήταν ο συνικτικός κρίκος ανάμεσα στη Μόρντορ, το δαχτυλίδι και το Σάιρ γενικά, δηλαδή το τι γινότανε. Μπράβο, ακριβώς, επειδή ήξερε και το Σάιρ Μπάγκινς. Ναι. Και είχε και το δαχτυλίδι στην κατοχή του για πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Και εδώ έχουμε και μια ωραία εξιστόρηση για το πώς ο Γκάνταλφ κατάλαβε στην αρχή μάλλον, αν είναι το ένα δαχτυλίδι. Ναι. Από τα λόγια του Σάρουμαν. Αυτό ακριβώς. Για πες.
Αυτό όπως το είπες, δηλαδή του είπε ο Σάρουμαν ότι τα 9, τα 7 και τα 3 είχαν το καθένα ένα πετράδι πάνω τους. Αλλά το ένα ήταν στρογγυλό, απέριτο, σαν ένα από τα μικρότερα δαχτυλίδια. Αλλά είχε χαράξει πάνω του σημάδια που οι ικανοί ίσως μπορούσαν να τα διαβάσουν. Αυτό μου έκανε εντύπωση ότι το λέει. Αλλά δεν έλεγε τι ήταν αυτά τα σημάδια. Ναι. Προφανώς ούτε ο Σάρουμαν είχε διαβάσει από τις. Ναι, όπως θα δούμε λίγο πιο μετά, αυτό του Ισίλντουρ τη μαρτυρία. Του Ισίλντουρ, ναι, τη μαρτυρία προφανώς. Και ξέρουμε και ότι ο Σάρουμαν πήγαινε γενικά στην Κόντορ πολλές φορές για να ψάξει πάπυρους, ήταν και κοντά, η αλήθεια είναι. Σχετικά. Καλά, σίγουρα σε σχέση με τον Γκάνταλφ που έκανε ταξίδια. Ναι, δεν καθόταν. Δεν είχε τον κόλο του, δεν τον έκατσε κάτω μια μέρα. Και αναγκάζεται λοιπόν ο Γκάνταλφ και πάει και αυτός στην Κόντορ και αναζητά τους lore master εκεί και τους ιστορικούς εκεί που έχουν. Ο Ντένεθορ θα δούμε από τότε ότι δεν ήταν και τόσο δεκτικός στον Γκάνταλφ. Οπότε δεν το έδωσε. Πολύ δισταγμό του είπε κοίτα, ας πούμε, τι θες. Αυτό, και μάλιστα εντάξει, ισχυριζόταν κιόλας ότι ο ίδιος τα έχει διαβάσει όλα, δεν υπάρχει περίπτωση να του έχει φύγει. Βέβαια, εντάξει, θα δούμε ότι γενικά είχε το δικό του μυαλό, τέλος πάντων, ο Ντένεθορ, όπως και ο Σάρουμαν. Έτσι όσο ο Άραγκορν έψαχνε τον Γκόλουμ, ο Γκάνταλφ ήταν στην Κόντορ, στη Μίνας Τίριθ. Ακριβώς. Και εδώ έχουμε ότι μαθαίνουμε και τον Μενέλντιλ, που είναι ο ανιψιός του... Μπράβο. Με τον ανιψιό του Ισίλντουρ. Του Ισίλντουρ, ωραία. Από την οποία νομίζω, αν θυμάμαι καλά, το είπαμε και πριν, ότι και πρέπει να κατάγεται ο Άραγκορν από τον Μενέλντιλ, αν θυμάμαι καλά. Ή κάνω λάθος. Δεν τα θυμάμαι και το προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, δεν τα θυμάμαι και εγώ τώρα. Ανατρέξτε στο προηγούμενο επεισόδιο. Μπράβο. Ή στο Tolkien Gateway. Να δείτε ποιος είναι ο Μενέλντιλ. Αυτό. Και βρήκε έναν πάρα πολύ σημαντικό πάπυρο με μια μαρτυρία του Ισίλντουρ. Εδώ θα πω το εξής, γιατί όταν το έχω διαβάσει στα αγγλικά, τη συγκεκριμένη μαρτυρία, σε σχέση με τα ελληνικά, ήταν λίγο πιο, όχι απογοητευτικό, αλλά περίμενα κάτι πιο τέτοιο. Γιατί, τι εννοώ. Στα ελληνικά το είχε σε μια αρχαΐζουσα, θα το πω εγώ τώρα. Καταρεύουσο αρχαΐζουσα. Αυτό είχα σημειώσει και εγώ να πω. Ναι. Εντάξει, οπότε... Όχι, αυτό δηλαδή, το ίδιο πράγμα λέμε ουσιαστικά. Έχει μέσα το κείμενο το αγγλικό κάποιες έτσι, ας το πούμε πάλι αρχαΐζουσες λέξεις, όπως το fadeth ή το giveth και τα λοιπά, που είναι έτσι τα αρχαία αγγλικά, περίπου αρχαία αγγλικά. Αλλά δεν είναι στο ίδιο ύφος που είχε το ελληνικό. Το ελληνικό έχει πιο ωραίο στόμφο, πιο μεγάλο επίβολο, τέλος πάντων. Είναι σαν να διαβάζεις από το Ευαγγέλιο, από είναι αυτό το βυζαντινικό. Ναι. Αυτό το βυζαντινοαρχαϊκό. Και νομίζω το αγγλικό κείμενο είναι πιο κατανοητό. Και ο Ρίκο συμφωνεί, άμα τον ακούτε. Ξέρει ο Ρίκο. Ναι, το αγγλικό νομίζω μας είναι πιο κατανοητό από το ελληνικό. Ισχύει. Και θυμάμαι ακόμα τη φράση, την οποία δεν την έχω μπροστά, αλλά θυμάμαι έκαιον ως τικόμενο μέταλλο. Μπράβο. Έκαιεν ότε το πρώτον έλαβον τούτον, έκαιεν ως τικόμενον μέταλλον. Η χείρ μου πυρίκαυστος εγένετο. Αυτό είναι. Ναι. Και θυμάμαι είχα βάλει την καθηγήτριά μου έκανε ιδιαίτερο αρχαία τότε. Της λέω, τα καταλαβαίνετε. Κυρία Γιώτα, άμα με ακούτε κυρία Γιώτα, γεια σας. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, κυρία Γιώτα. Λοιπόν. Ναι, Ρίκο. Λοιπόν, το είχε διαβάσει και μου λέει, εντάξει, είναι πανεύκολα. Δεν είναι αρχαία δηλαδή. Ναι. Δεν είναι, όντως. Δηλαδή, τα καταλαβαίνεις, δηλαδή, πραγματικά δεν είναι αυτό το εξωγήινο που... Μπράβο, ναι. Δεν είναι ούτε ο Μυρικάεπη, ούτε, ξέρω εγώ, Εσχύλος, Σοφοκλής και αυτό. Αλλά και πάλι είναι πολύ διαφορετικό από τα ελληνικά που ξέρουμε εμείς. Και μ' άρεσε γιατί, σαν ο μεταφραστής, παιδί μου, κέντησε, θα πω εκεί,
Ζωγράφισε δηλαδή. Ναι. Μπράβο Ίσως του, το έκανε κορυφή, αυτό. ξέρω εγώ, της Ότι κόλλια εδώ είναι πέρα. μια ναι. άλλη εποχή, είναι πόσα, 1000 χρόνια πίσω, ξέρω εγώ, η Σίλντουρ. Αυτό ήθελα να πω. Είναι 3.000 χρόνια και έχει Είναι- αλλάξει η γλώσσα πολύ. Ναι, δηλαδή Αυτό καταλαβαίνω. σκέψου ότι θα δούμε και αργότερα ότι το Ρόχαν είχε άλλη γλώσσα, ενώ η Γκόντρ είχε άλλη γλώσσα. Αυτό. Οπότε σημαίνει ότι εδώ ο μεταφραστής έκανε αρκετά καλά τη δουλειά του, θα έλεγα. Ναι, εγώ, ναι, αν όχι ναι. πολύ καλά. Σίγουρα. Και είναι και ωραίο από τη μεριά του Tolkien, γιατί ναι, αυτό είναι ένα ζωντανός κόσμος. Ότι υπάρχει διαφορετική γλώσσα από ότι. Αλλάζει η Ακριβώς. γλώσσα κατά τους Ναι, αιώνες. ναι. Δεν είναι Έτσι, το ίδιο πράγμα. Ναι, και τώρα μετά από εδώ αρχίζει νομίζω η εξιστόρηση για τον Gollum Μπράβο. του Άραγκορν. Για πες. Πήγε στο. Λοιπόν. Ναι, με το που φεύγει από τον Denethor, ουσιαστικά πηγαίνει. Καθώς πήγαινε βόρεια, γιατί ουσιαστικά μάντεψε ότι ήταν το δαχτυλίδι του Bilbo αυτό. Έλαβε μήνυμα από το Lórien ότι ο Άραγκορν είχε περάσει και είχε βρει το Gollum. Ο Άραγκορν μας λέει ότι δεν υπάρχει λόγος να εξιστορήσει τέλος πάντων όσα τράβηξε μέχρι να το βρει. Έφτασε μέχρι τη Μαύρη Πύλη. Πραγματικά δηλαδή, για να βρεις ένα σάπιο πράγμα τέλος πάντων. Πραγματικά για να βρεις αυτό. Αυτό το πράγμα να περάσεις, να φτάσεις μέχρι τη Μόρντορ απ' έξω με κίνδυνο ζωής και τα λοιπά, είναι πω. Και εκεί και στην στην κοιλάδα Μόργκουλ. Ναι. Ανάμεσα στα θανατερά λουλούδια, λέει. Ποιος ξέρει τώρα τι δηλητηριώδη άνθη είχαν εκεί πέρα. Ποιος ξέρει τι θα γινόταν εκεί. Μια βοτανική της Μέσης Γης θα ήταν ωραία σε κάποια φάση. Έτσι. Είχε, αν θυμάμαι καλά, είχε βγάλει κάποια βότανα της Μέσης Γης, ένας Θωμάς Μαστακούρης, αν θυμάμαι καλά. Κάπου το έβλεπα. Ναι. Ένα βιβλίο. Και το βρήκε φυσικά να παραμονεύει πλάι σε ένα βρωμερό λασπόλακο. Έτσι. Δηλαδή, θα μου πεις τώρα εντάξει και τον Gollum, να του δώσουμε και το benefit of doubt ή οτιδήποτε τέλος πάντων είναι ένα δίκιο, ότι ήταν ταλαιπωρημένο, καλά, σίγουρα. βασανισμένο από τη Mordor και είχε μία, να το πούμε, ένα διακαή πόθο να βρει το δαχτυλίδι. Δηλαδή εξαρτώνταν από το δαχτυλίδι, ζούσε στην ουσία για να βρει το δαχτυλίδι. Αλλιώς θα είχε πεθάνει, ξέρω εγώ, ναι. πολύ καιρό πριν. Ήταν ο μόνος λόγος της ύπαρξής του. Ακριβώς, ναι. Είναι, παιδί μου, μια λυπηρή και τραγική ύπαρξη τον Gollum. Ξεκάθαρα. Κάτι που το νιώθει και ο Φρόντο. Σωστά, όσο προχωράει το τέτοιο, ναι. Βρήκανε τον Gollum όπως είπες εσύ. Με άρεσε εκεί σε ένα σημείο που λέει ο Άραγκον ότι βρωμοκόπαγε από πάνω ως κάτω. Αυτό. Λοιπόν. Και ήρθε και ο Γκάνταλφ και μ' άρεσε, ρε παιδί μου, η συμπόνια μέσα στα λόγια του, μικρή συμπόνια, που λέει ότι δεν ήμουνα, όπως και ο Άραγκον το είπε, δεν ήμουνα ευγενικός απέναντί του. Ναι. Και ότι ο Γκάνταλφ χρειάστηκε να βάλει, λέει, και το στοιχείο της φωτιάς στο να τον φοβερήσει. Να το βάλει για λίγο στη φωτιά, ναι. Προφανώς δεν το έκαψε, αλλά προφανώς του έκανε κανένα. Το φόβο της φωτιάς μέσα. Ναι, εκεί θα του έκανε κανένα πυροτέχνημα καλό. Αυτό. Και του λέει, έλα τώρα. Τέτοιο. Και εκεί είναι που λέει και το τετράστιχο, ας πούμε, στη γλώσσα της Μόρντορ. Και εδώ ξεκινάει ο Γκάνταλφ και του λέει, δεν σου φτάνουν αυτά. Πάρε και αυτό. Το οποίο το βάλαμε στη φωτιά το δαχτυλίδι, να δούμε ότι όντως τότε βγαίνουν τα γράμματα όταν πλησιάσει τη φωτιά, μια και φτιάχτηκε στο δαχτυλίδι στα κατάβαθα του Οροντρούιν. Και λέει, εντάξει, την επική ατάκα «Ας νας ντουρμπάτουλουκ, ας νας γκίμπατουλ, ας γνας θρακάτουλ, ακ μπουρζουμίσι κρίμπατουλ». Και λες, ναι, ο τύπος γαργάρες με τα βανόπροκες, να το πούμε όλοι σωστά. Αυτό. Τώρα. Συνέφιασε, δηλαδή πέρασε ένα σύνολο τώρα και από εδώ. Είναι, εντάξει, δηλαδή λες, είναι μια γλώσσα η οποία είναι κακόηχη, αλλά συνάμα είναι διακριτή, θα το πω εγώ. Δηλαδή δεν είναι κάτι, πώς να το πω, κάτι λαριγγισμοί, κάτι χωρίς λόγο, που δεν καταλαβαίνεις τι λένε. Όχι. Αυτό εννοώ, ρε παιδί μου, ότι φαίνεται η ιδιοφυΐα του Tolkien στη γλωσσολογία και
κόλλησα τώρα με τη λέξη, τέλος πάντων, στη δημιουργία γλωσσών, ότι Γλωσσοπλασία. Γλωσσοπλασία, ναι, μάλλον. Okay. Έφτιαξε μια γλώσσα η οποία ακούγεται κακή, δηλαδή μοχθηρή, αλλά είναι διακριτή στον ήχο της. Mm-hmm. Δηλαδή θα μπορούσε ο κάθε ένας να την ξεστομίσει, ας το πούμε έτσι. Ναι. Συμφωνώ. Και παράλληλα είναι και διακριτή από την εξίσου τραχιά γλώσσα των Άνων. Για την οποία εντάξει δεν ξέρουμε και πολλά. Ναι. Αλλά ναι. Ο Έλροντ. Εδώ ο Ρίκο δίνει συναυλία, άκουσε το τετράστιχο και έπαθε κάτι, δεν ξέρω τι δαιμονίστηκε. Δικαιολογημένο. Τέλος πάντων. Και ο Έλροντ του λέει ότι στον Γκάνταλφ καμιά φωνή ως τώρα δεν τόλμησε να προφέρει λέξεις αυτή της γλώσσας. Στο Ιμλάντρις. Το οποίο δεν ξέρω αν είναι Ιμλάντρις ή Ιμλάντρις. Μοιάζω Ιμλάντρις το έλεγα. Και εγώ, γιατί έτσι τονίζεται στο ελληνικό. Τώρα... Ναι. Κανείς δεν ξέρει. Αλλά ο Γκάνταλφ εδώ κύριος. Του λέει δεν ζητάω συγγνώμη. Έπρεπε να ακουστεί για να καταλάβουν όλοι με τι πράγμα έχουμε να κάνουμε. Που είναι πάρα πολύ σοβαρό. Λέει και την μετάφραση που είναι από το... Και λέει επίσης ότι ουσιαστικά αυτά είναι τα λόγια που οι μεταλλουργοί του Ερέγγιον, οι εξωτικό μεταλλουργοί, είχαν ακούσει και κατάλαβα ότι προδόθηκαν. Μπράβο. Τώρα φαντάσου τώρα να ακούγεται αυτό το πράγμα από τον ίδιο, τον Σάουρον, έτσι. Ναι. Και να ακούγεται στο μυαλό σου και στην καρδιά σου μέσα, ενώ είσαι εκεί. Και να ακούσεις, και να πιάσανε παιδιά, κλείστε τα όλα. Που εντωμεταξύ αυτά, ο Σάουρον, το δαχτυλίδι, το έφτιαξε στη Μόρντορ. Πού βρέθηκαν εκεί, τώρα το σκέφτηκα. Οι εξωτικοί, ή το έκανε πρόβαστα. Εγώ πιστεύω ότι επειδή ακριβώς είχε αφήσει δηλαδή είναι θέμα μαγείας εννοώ, και perception που λέγανε ότι I perceived him to be very evil και ξέρω και ναι, με μαγικό τρόπο. Ναι. Πιστεύω ότι επειδή είχε αφήσει σημάδια της δουλειάς του στην Ερέγγιον, ήταν κάπως linked, ξέρεις, κάπως κατάλαβα. συνεκτικά δεμένοι, οπότε όσοι είχαν ασχοληθεί και είχαν μαθητεύσει γύρω του, είχαν και μία αίσθηση... Οπότε όταν είναι δεμένοι, ουσιαστικά τα άκουσαν. Και τώρα, και εγώ φαντάζομαι ότι επειδή έκανε μία... Λοιπόν, έκανε μία τεράστια κίνηση, δηλαδή έβαλε το 90% της δύναμής του για να κυριεύσει όλα τα άλλα δαχτυλίδια μέσα στο δαχτυλίδι. Προφανώς αυτό κάτι θα... Είχε ripples, είχε αντίκτυπο. Ναι, είχε κάπως, σου λέει τώρα κάτι γίνεται εδώ. Ναι. Και εγώ πιστεύω ότι ακούστηκε και δηλαδή αυτός... Σκέφτομαι ότι ο Σάρον ήταν σε μια φάση έκστασης και τύπου οργασμού, ας πούμε, την ώρα που έφυγε το δαχτυλίδι και άρχισε να φωνάζει αυτά τα λόγια μέσα στη χαρά του που λέει ο λόγος. Και τα οποία ακούστηκαν μεγάφωνα. Βγάλτε, αύριο γιορτάζουν τα 40 του Βασίλη, ξέρω εγώ. Απασφάλισε. Ναι. Κάπως έτσι. Λοιπόν, άρα ναι, μετά από αυτή την παρένθεση για το δαχτυλίδι, μετά ξαναπιάνουμε ουσιαστικά το Gollum, που ο Άραγκορν και ο Γκάνταλφ το είχαν αφήσει πλέον στα εξωτικά του Μίρκουντ να το φυλάνε. Και εκεί είναι που... γιατί ρωτάει ο Μπορομίρ πού είναι το Gollum τελικά, τι έχει γίνει τώρα, τι απέγινε. Και λέει ο Άραγκορν ότι το αφήσανε εκεί, είναι στη φυλακή, το φυλάνε τα εξωτικά. Αλίμονο, λέει ο Γκάνταλφ, ο Λέγκολας όμως τότε, γι' αυτό ήρθα εδώ πέρα. Λέει, έχω νέα να σας πω. Ο Σμίγκολ δραπέτευσε. Αλλά φεύγει. Και δεν είναι ότι δεν το φρουρούσαν, λέει, αλλά ίσως από την πολύ καλοσύνη των εξωτικών. Γιατί το προαυλήσανε, apparently. Έτσι. Ναι. Το βγάζανε, λέει, και στο δάσος. Και εκεί πετάει και το Glowing να ρίξει το καρφί. Εμάς δεν μας προαυλίζατε. Έτσι. Να τα λέμε αυτά. Αλλά εντάξει, παρεμβαίνει ο Γκάνταλφ και... του λέει εντάξει, δεν είναι ώρα για αυτά. Ναι.
Και έτσι ουσιαστικά δέχτηκαν επίθεση και τα εξωτικά από Orc που... Αυτό ήταν και... Αυτό μου έκανε εντύπωση ότι προφανώς κάπως αυτό ήταν που λέμε και μιλιτό και λαδωμένο. Αυτό. Δεν ήταν τυχαία δηλαδή. Υπήρχε κάποια Devil Ring Work εκεί πέρα. Σίγουρα παρακολουθούσε ο Σάουρον. Είμαι σίγουρος ότι παρακολουθούσε τον Gollum. Γιατί πίστευε ότι θα το οδηγήσει στο δαχτυλίδι. Ναι. Γι' αυτό και το άφησε ελεύθερο πιθανότατα. Κατάλαβε, γιατί το μαθαίνουμε και αργότερα μέσα στο βιβλίο και στο Unfinished Tales, ότι ο Γκάνταλφ, παιδί μου, πίστευε ότι τον Gollum, πίστευε ότι ο Σάουρον, βλέποντας τον Gollum, κατάλαβε ότι και να το σκοτώσει δεν κερδίζει κάτι, να το εχμαλωτήσει δεν μπορεί, γιατί ήταν τόση η επιρροή που είχε το δαχτυλίδι στον Gollum, που ακόμα ο ίδιος και ο Σάουρον σου λέει είναι τίποτα, καμένο χαρτί είναι το συγκεκριμένο πράγμα. Το μόνο που μπορεί να μας κάνει είναι να μας οδηγήσει στο δαχτυλίδι. Αυτό, γιατί κάπου αλλού λέει επίσης ότι από τη Mordor δεν φεύγει κανένας, δεν τραπετεύει κανένας. Ναι, σωστό. Από το Barad-dûr τα μπουντρούμια. Έτσι. Από εκεί και πέρα, ναι, δεν καταφέρει να το ξαναπιάσουν, τα εξωτικά. Και κατόπιν τώρα, ναι, ξαναπιάνει τις ερωτήσεις του Γκάλντορ. Τι γίνεται με τον Σάρουμαν και... Το παλικάρι μας. Τι γίνεται γενικώς. Εκεί τώρα, εντάξει. Εκεί μας λέει, ναι, ότι τέλη Ιουνίου τον έπιασε μια ανησυχία τον Γκάνταλφ. Δεν το χωρούσε ο τόπος. Αυτό ακριβώς. Αυτό. Παρότι ήξερε ότι είναι το δαχτυλίδι, ναι, στον Μπίλμπο, άφησε τα πράγματα τύπου να εξελιχθούν, ώστε να είναι, πιστεύω, 100% σίγουρος. Μήπως προφανώς δεν ήθελε να βιάσει κάποια πράγματα ο Γκάνταλφ, πιστεύω, εδώ. Συν το ότι εντάξει, μπορεί να ήταν και κουρασμένος από τα ταξίδια του. Έτσι. Δεν είναι πήγα σε μια μέρα φτάσα στο Σάιρ και στην άλλη μέρα πήγα στην Κόντορ. Ναι, και δεν αυτό. Νομίζω ίσως να θεώρησε ότι υπήρχε λίγος χρόνος ακόμη. Δεν χρειαζόταν να βιαστούν τόσο πολύ. Γι' αυτό κατέβηκε λίγο μέχρι τον πράσινο δρόμο, τον Greenway που καταλήγει στον Bree. Και κάπου εκεί συνάντησε το Radagast, τον καφετή. Σωστά. Ο Radagast ο καφετής. 5 μάγων. Έτσι. Για το Radagast δεν θυμάμαι αν είχαμε πει στο Hobbit. Πολύ λίγο είχαμε πει ότι ήταν ο ξάδερφός του, θεωρούνταν εκεί. Μπράβο, σωστά. Που λέγαμε ότι είναι εξάδερφος. Εδώ θα μ' άρεσε, δεν έχουμε πολλά για το Radagast τον καφετή. Θα μ' άρεσε να έχω περισσότερες πληροφορίες, να έχει αφήσει ο Tolkien περισσότερα πράγματα. Αλλά δεν έχει αφήσει, δυστυχώς. Μόνο ξέρουμε ότι είναι, όπως λέει και ο Γκάνταλφ εδώ, ο άρχοντας της πλάσης, της πανίδας και της χλωρίδας, τέλος πάντων, εκεί της φύσης. Και μιλάει και με τα πλάσματα του δάσους, πέρα από τους τέτοιους. Ναι. Και του λέει ο Radagast τώρα ότι οι Νάζγκουλ έχουν βγει και κινούνται δυτικά και ότι γνωρίζουν για το Σάιρ. Σωστά. Αυτά του τα είπε ο Σάρουμαν, λέει, και, και ο Σάρουμαν του είπε επίσης ότι μπορεί να βοηθήσει τον Γκάνταλφ και να του το πει. Μπράβο. Άρα ουσιαστικά ο Radagast έχει φτάσει μέχρι εκεί ψάχνοντας τον Γκάνταλφ. Αγγελιαφόρος του Σάρουμαν, ώστε να βρει τον Γκάνταλφ, ακριβώς όπως είπες. Ναι. Εκεί ο Γκάνταλφ αναθαρεί και του λέει εντάξει, ο Σάρουμαν είναι ο μεγαλύτερος σε δύναμη υποθετικά και στη τάξη των μάχων και ήξερε πάρα πολλά για το δαχτυλίδι, γενικά για τα δαχτυλίδια και ήξερε και πολλές από τις μηχανουργίες που έκανε ο Σάουρον, γιατί τις είχε μελετήσει. Στην ουσία ο Radagast του λέει του Γκάνταλφ πρέπει να φύγεις κακήν κακός, γιατί σε ψάχνουν, λέει, από το μεσοκαλόκαιρο και τώρα κοντεύει φθινόπωρο που δεν θυμάμαι. Έπρεπε να τον βρει πριν το μεσοκαλόκαιρο και τώρα είναι το μεσοκαλόκαιρο εδώ. Πρέπει να τελειώνει ο Ιούλιος, τώρα κάπου εκεί νομίζω. Ναι. Άφησε τότε ένα μήνυμα στο Prancing Pony για τον Φρόντο, τον Γκάνταλφ. Σωστά. Και ξεκινάει προς τα κάτω και φτάνει στο Isengard, όπως το λέει εδώ. Στο Isengard, ναι, το Isengard. Δεν ξέρουμε, εγώ Isengard θα το διάβαζα.
Δηλαδή, γενικά ο Tolkien στα ονόματά του δεν είχε πολλούς φθόγκους, να το πω έτσι. Φρονιέντων. Δίφθογκους. Ναι. Δίφθογκους φρονιέντων. Δηλαδή, αν ήταν δεν θα δηλαδή, το Thrain δεν το έλεγε Thrain όπως το λέγανε στην ταινία, ήταν Thrain, για παράδειγμα. Ναι. Πιο καθαρά. Ξέρω εγώ, τι άλλο. Γενικά στα ονόματά του, ο Tolkien δεν ακολουθούσε την φωνητική, θα έλεγα εγώ, την αγγλική, ναι. Ακούγεται πιο ωραία το Isengard, αλλά πιστεύω ότι ήταν Isengard. Ίσως, για να... Ναι, στο Tolkien Gateway δεν βλέπω κάτι για την... Ναι. Τώρα δεν ξέρω, Πάντως μπορεί σημαίνει... πιο... Ναι. Ναι, πες. Σημαίνει ποτάμι από σίδερο. Από σίδερο. Νομίζω το Eisen. Ο σίδερος. Ο σίδερος. Φτάνει λοιπόν στο Orthanc, το οποίο ακούμε για πρώτη φορά εδώ. Είναι ο πύργος που είναι μέσα στο Isengard, μέσα σε ένα τεράστιο περικυκλωμένο, όχι πώς να το πω, περιφραγμένο. Ναι. Ένα τεράστιο πράγμα το οποίο ήταν δίπλα στο Fangorn και ήταν παλιό προπύργιο της Arnor, αν θυμάμαι καλά. Μπράβο. Το είχαν φτιάξει οι Νουμενόριανς. Γι' αυτό ήταν και τόσο καλοφτιαγμένο. Μπράβο. Αυτό. Και ήταν, αν θυμάσαι, μου είχε κάνει εντύπωση, ήταν την κοιλάδα αυτή τη λέει... Στην κοιλάδα αυτή υπήρχε ένας πέτρινος πύργος, το οποίο λεγόταν Orthanc, το οποίο ήταν από μια μαύρη πέτρα η οποία ήταν... Ναι. Πώς το λένε, άτρωτη θα έλεγα τώρα, άσπαστη. Άφθαρτη, ναι. Άφθαρτη. Δεν πάθαινε... Ναι. Δεν πάθαινε τίποτα. Δεν ξέρω από πού τη βρήκαν αυτοί, αλλά εγώ θα έφτιανα το σπίτι μου από δάφτο. Πραγματικά. Άμα την είχα αυτή την πέτρα. Εννοείται. Εδώ λοιπόν συναντάμε και πρώτη φορά τον Σάρουμαν. Ναι, από κοντά, στα βιβλία είναι η πρώτη φορά. Ναι. Σχεδόν αμέσως καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτό. Διότι έχει ένα υφάκι. Πολύ εριστικός γαμώτο. Ήταν λίγο ψωροπερήφανος τέλος πάντων. Λες, εντάξει, επειδή είναι και αρχηγός του Λευκού Συμβουλίου, έχει και την ψωροπερηφάνεια. Δεν βαριέσαι. Εντάξει, ναι. Μαζί με την δύναμη και την ισχύ τέλος πάντων και την authority έρχονται πολλά αυτά. Τέλος πάντων, εντάξει. Ο Γκάνταλφ όχι ότι δεν καταλαβαίνει εξ αρχής, αλλά το παίζει και λίγο. Σου λέει, θα το αφήσω να περάσει. Ας μας μιλάει λίγο έτσι. Εντάξει, ναι, φαντάζομαι τον είχε συνηθίσει κιόλας. Πιθανότατα ναι. Αν διαβάσει κάποιος στα τέλη της ιστορίες, έχει πολλά σημεία που ο Γκάνταλφ απλά αφήνουν να πέσουν πράγματα κάτω χωρίς να δώσει σημασία. Ναι. Του αναφέρει λοιπόν ο Γκάνταλφ ότι έχουν βγει 9 Σεριάνοι, γίνεται χαμός. Δεν του αναφέρει το δαχτυλίδι βέβαια. Ότι ξέρεις, έχω βρει το δαχτυλίδι. Αλλά ο ίδιος ο Σάρμον του λέει, έπρεπε να μου έχεις πει ότι έχεις βρει το δαχτυλίδι. Ναι. Θυμάμαι καλά. Ναι, το λέει λίγο πιο κάτω, βέβαια, λίγο πιο πριν. Κάτω, ναι. Στολίζει τον Ράνταγκαστ, τον λέει ο Ράνταγκαστ ο Αγαθιάρης, ο Ανόητος. Τον ξεφτύλισε. Ράνταγκαστ the Fool, the Bird Tamer. Ναι. Και αναφέρεται και στον εαυτό του ως Σάρουμαν ο Σοφός, ο κατασκευαστής δαχτυλιδιών, ο Σάρουμαν των πολλών χρωμάτων. Έτσι. Δύο πράγματα εδώ. Το Ringmaker, δηλαδή το δαχτυλιδοκατασκευαστής, το οποίο σημαίνει ότι επειδή το αναφέρει και στο τέτοιο ότι είχε στο χέρι του, στο δάχτυλό του ένα δαχτυλίδι με πετράδι, το αναφέρει στο βιβλίο εδώ. Και εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα, παρότι έχουμε ακούσει μόνο για λίγα χρώματα, δηλαδή white, brown και grey, που προφανώς είναι διακριτική τίτλη θα λέγαμε εμείς, εδώ Σάρουμαν με μία μόνο λέξη, φράση, Saruman of many colors, αποκαλύπτει ότι θέλει να είναι ο άρχοντας όλου του Συμβουλίου, γενικά ότι θα τα έχω όλα τα χρώματα και ακριβώς. Με τα υπόλοιπα. Ξεκάθαρο πλέον ότι ο Σάρουμαν θα έλεγα δεν είναι προδότης ακόμα, αλλά ότι έχει τους δικούς του σκοπούς, θα πω εγώ.
Ναι, κάπως έτσι. Ο Γκάνταλφ βέβαια αντιπροτείνει κάποια πράγματα, ότι του άρεσε το λευκό περισσότερο, γιατί ξέρω εγώ και αυτά. Ο Σάρομαν έχει την εξελικτική του θεωρία ότι το λευκό χρησιμεύει μόνο για αρχή και μπορεί να διαθλαστεί κτλ. Βέβαια ο Γκάνταλφ το πάει σε πιο φιλοσοφικό επίπεδο, ότι αν κάποιος διαλύσει το λευκό για να βρει τα χρώματα, στην ουσία καταστρέφει και αυτό που ήταν εξ αρχής. Μπράβο, και έχει ξεφύγει από το μονοπάτι της σοφίας μετά. Ναι. Μ' άρεσε γενικά αυτή η στοιχομηθεία, γιατί φαινόταν ότι ο Γκάνταλφ έχει ένα τσακ παραπάνω σοφία από ότι είναι ο πιο σοφός, ναι. Ναι, σε αυτό το σημείο, γενικά. Και εδώ και στην μετά, ουσία... Ναι. Για πες, εδώ αρχίζει ο Σάρουμαν και με τα δικά του. Ο Σάρουμαν έχει... κάτι δεν πάει καλά μαζί του. Ναι. Έχει διαφθαρεί. Δηλαδή λέει ότι... Ουσιαστικά λέει ξεκάθαρα ότι μια καινούργια δύναμη σηκώνεται, εννοώντας τον Σάουρον, και μπορούμε να πάμε με το μέρος αυτής της δύναμης, λέει. Γκάνταλφ, θα ήταν σοφότερο. Εντάξει, εδώ πλέον... Βέβαια το λέει με έναν ωραίο τρόπο, θα πω εγώ, δόλιο βέβαια, ότι θα πάμε με τη δύναμη αυτή. Δηλαδή το πασάρι, πώς να το πω, θα το πασάρει ωραία. Δηλαδή, σου λέει θα πάμε τη δύναμη, τάχα μου δήθεν, υποτιθέμενα θα είμαστε μαζί του, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσουμε να την φέρουμε εκεί που θέλουμε εμείς. Ναι, να τη θέσουμε στον έλεγχό μας. Και δηλαδή, στην ουσία δεν του λέει πάμε να γίνουμε κακοί. Πάμε να τον φάμε εκ των έσω το Σάουρον. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Ναι, γιατί δεν μπορούμε να τον αντιταχθούμε ένας προς έναν ή ξέρω εγώ οτιδήποτε. Διότι στο απαγόρευαν, να το πούμε αυτό, οι Βάλαρ, όταν τους έστειλαν σαν αγγελιοφόρους, παρότι ήταν στην ίδια τάξη με τον Σάουρον, οι Στάροι, σου λέει εδώ θα το πάμε λαού-λαού, θα τον φάμε από μέσα. Ο Γκάνταλφ βέβαια δεν τσιμπάει παλιά καραβάνα. Ο Γκάνταλφ λέει ναι, ξέχασέ το, δεν παίζουν αυτά τα πράγματα. Αυτά τα έχω ακούσει από στόματα της Μόρντορ. Μπράβο αυτό. Το κεφάλαιο αυτό το θυμάμαι απ' έξω. Δεν το έχω ξαναδιαβάσει. Το θυμάμαι απ' έξω, σου λέω. Έτσι. Τον φυλακίζει, τον Γκάνταλφ. Ναι. Τώρα, πάντα είχα απορία πώς κατάφερε να τον φυλακίσει. Δηλαδή, δεν αναφέρει κάτι εκεί ο τέτοιος. Ναι. Γενικά, αναφέρουμε ότι είχε όμως να χρησιμοποιήσει, να περιγράψει μάχες. Ναι. Να πούμε ότι όταν έφτασε ο Γκάνταλφ, τον υποδέχτηκαν κάποιοι υποτακτικοί του Σάρουμαν, οπότε θα υποθέσω ότι υπήρχε ένα μικρό, στο πούμε, ξέρω εγώ τι να πω, μια προσωπική φρουρά, ας πούμε, ναι, κάτι τέτοιο. Οπότε, ναι. Ναι, γιατί λέει με πήραν και με έβαλαν μόνο μου στην πιο ψηλή κορυφή του Όρθαγκ. Μπράβο. Εκεί που ο Σάρουμαν κοίταζε τα αστέρια. Ακριβώς. Άρα, ναι, εντάξει, φαντάζομαι κάποιοι από εκεί. Τώρα, γιατί δεν προσπάθησε να ξεφύγει, εντάξει, είναι άλλο θέμα. Φαντάζομαι και η δύναμη του Σάρουμαν θα το... Πιθανότατα κάποια spells, κάποια τέτοια θα είχαν. Αυτό γιατί ήταν και γκρίζος ακόμη, δεν είχε φτάσει τη δύναμη του λευκού. Και πάλι νομίζω ότι θα θεώρησε ότι θα πάω ενάντια στο Σάρουμαν, θα βρω έχω και τους άλλους από κάτω, μέχρι να φύγω από το Όρθαγκ, θα με πιάσουν, οπότε είχε λίγο... Ναι. Και σε λοιπόν ανήμπορος εκεί. Εδώ αφήνεται και η πικρία του Γκάνταλφ, ότι ο Γκάνταλφ ο γκρίζος πιάστηκε σαν μύγα μέσα στη τέτοια. Δηλαδή σου λέει τόσα χρόνια κυκλοφορώ και πιάστηκα λες και είμαι ένας πρωτάρης, ξέρω εγώ. Ναι. Βλέπουμε και την πικρία του Γκάνταλφ προς τον εαυτό του. Μπράβο. Αυτό. Και μάλιστα... ναι, εκεί ο Φρόντο πετάγεται και... Γιατί ο Γκάνταλφ λέει ότι περπατούσε εκεί στην κορυφή του Όρθαγκ και λέει σε ονειρεύτηκα, λέει, το φεγγάρι έλαμπε στα μαλλιά σου. Βέβαια δεν ταιριάζει ακριβώς το τέτοιο, το όνειρο, η χρονολογία. Ναι, από εκεί και πέρα τώρα μαθαίνουμε ότι στην αρχή ο Γκάνταλφ φοβόταν μήπως ο Ράντεγκαστ ήταν προδότης κι αυτός. Ακριβώς.
Αλλά δεν είχε αντιληφθεί, ναι, λέει τίποτα, γιατί αλλιώς Όχι. δεν θα είχε με πάει πολύ στο... προσοχή. Ναι. Ή θα Κάτι. πήγαινε αλλιώς. Αυτό. Ε, Και γι' αυτό του είχε πει του Ράτεκαστ να στείλει... τι του είχε πει ακριβώς, να πει στα... Ότι πολύ πετούμενο και τέτοιο να βρεθεί, να το Μπράβο. πει και να φέρει ότι, ξέρεις, ο Γκάνταλφ και ο Σάρουμαν ζητάνε βοήθεια, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, ό,τι πληροφορία μπορούν να φέρουν. Για έτσι... καλή του τύχη βέβαια, έτσι ακριβώς, για πες. Ναι, και έτσι ένα φεγγαρόφο το βράδυ έρχεται ο Γκουάιχιρ, ο πιο γρήγορος από τους αετούς. Έτσι. Αρχικά για να πάρει κανένα μήνυμα, αυτό υπολόγιζε. Ναι. Εν τω μεταξύ, νομίζω ότι ο Γκουάιχιρ ήταν και ο αντίστοιχος που είναι στη μάχη των 5 στρατιών. Πιανότατα, ναι. Νομίζω ότι ήταν ο αρχηγός των αετών που είχε μιλήσει στο Hobbit με τον Γκάνταλφ όταν τους είχαν πάρει εκεί από τους λύκους. Νομίζω ότι ήταν ο Γκουάιχιρ αυτός. Πάντα έτσι νόμιζα τουλάχιστον, χωρίς να αναφέρεται στο Hobbit ότι ήταν αυτός, αλλά υποθέτω ότι ήταν αυτός. Γιατί ήταν λίγα τα χρόνια. Φαντάζομαι κι εγώ. Ναι, during the War of the Ring, στο Tolkien Gateway δεν το λέει συγκεκριμένα. Ναι. Οκ, εντάξει. Δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί αυτός ήταν απόγονος του Θόροντορ, αλλά ο Θόροντορ ήταν αλλά ο Θόροντορ ήταν στην πρώτη εποχή, ναι. Εδώ έχει και μια ωραία στοιχομηθεία που βλέπουμε ότι ο Γκουάιχιρ μιλάει έτσι λίγο πιο στεντόρια, θα το πω εγώ. Του λέει ο Γκάνταλφ πόσο μπορείς να με κουβαλήσεις και του λέει πολλές λεύγες, αλλά έχω έρθει να φέρω μηνύματα και όχι φορτία. Αυτό. Και εδώ επίσης βλέπουμε ότι τον αφήνει στο Ρόχαν. Αδραπετεύει ο Γκάνταλφ πάνω στον Γκουάιχιρ. Τον αφήνει στο Ρόχαν. Γιατί ο Γκάνταλφ σου λέει, αφού δεν μπορείς να με πας κάπου, θέλω ένα γρήγορο άλογο. Ακριβώς. Εδώ μόνο να διακόψω λίγο, γιατί το ξέχασα. Λοιπόν, αν ο Γκάνταλφ δεν είχε φύγει από το Όρθαγκ, ο Σάρουμαν ανέβαινε για να ζητήσει τη βοήθεια και συμχώρεσή του. Αυτό το είχα πετύχει νομίζω στο Companion ως σημείωση. Εντάξει, προφανώς δεν αναφέρεται μέσα. Ναι. Ναι, την ώρα που ο Γκάνταλφ έφευγε με τον Γκουάιχιρ, τα Νάζγκουλ είχαν έρθει έξω από το Όρθαγκ και ο Σάρουμαν είχε τρομάξει, κατανοώντας τι σημαίνει συμμαχία με Μόρντορ. Ανεβαίνει πάνω λέγοντας στα Νάζγκουλ πως τάχα μου θα προσπαθήσει να μάθει τι ξέρει ο Γκάνταλφ και στην πραγματικότητα ήταν έτοιμος να εκλιπαρίσει με το φυλακισμένο του. Αλλά πεισμώνει βλέποντας ότι ο Γκάνταλφ είχε δραπετεύσει και εν τέλει λέει στα Νάζγκουλ για το Σάιρ. Σωστά. Αυτό είχα μείνει λίγο όταν το διάβασα. Στα τέλη της ιστορίας πρέπει να είναι αυτό, αν θυμάμαι καλά. Ίσως, δεν θυμάμαι τώρα. Αλλά σκέψου, ναι, αυτό σκεφτόμουν, δηλαδή λίγο πιο αργά να είχε έρθει ο Γκουάιχιρ, πόσο διαφορετικά θα ήταν τα πράγματα. Σωστά. Ίσως ο Σάρουμαν να ήταν με τους... Ποιος και ξέρει. πάλι δεν θα ήταν έμπιστος τόσο πολύ. Έμπιστος όχι, αλλά δεν θα είχε υπάρξει επίθεση στο Ρόχαν. Σωστά. Δεν θα είχε σκοτωθεί ο Θέοντρετ. Πολύ πιθανό, ναι. Τέλος πάντων, είναι από αυτά τα ωραία που σκέφτεσαι τι θα γινόταν, τι θα είχε γίνει αν... Σωστά, το what if. Αλλά ναι, ο Γκάνταλφ τον αφήνει ο Γκουάιχιρ στο Έντορας και εκεί ζητάει ένα άλογο από τον Θεοντέν, ο οποίος ήδη πρέπει να είχε αρχίσει η επιρροή του Φιδόγλωσσου. Σίγουρα. Γιατί ήταν αντιστακτικός. Του λέει απλά άντε πάρε ένα άλογο και φύγε. Και αυτός διάλεξε ένα που του άρεσε. Έτσι ακριβώς. Αλλά δεν... Πήρε το καλύτερο άλογο της χώρας του, λέει συγκεκριμένα. Έτσι ακριβώς. Εδώ μαθαίνουμε για τον Ίσκιο, το Σάντοφαξ, το οποίο είναι ένας απόγονος των Μέαρα, σε μια αρχαία ράτσα αλόγων, τα οποία ήταν πιο γρήγορα και από τον άνεμο. Εδώ να πούμε ότι αναφέρει ο Γκάνταλφ, όντας συντετριμμένος από την προδοσία του Σάρουμαν,
έχει αρχίσει να βλέπει εχθρούς παντού, ας το πούμε, και νομίζει ότι είναι το Ρόχαν έμπιστο. Θα με πας στο Ρόχαν, του λέει στον Γκουάιχιρ. Είναι έμπιστο. Γιατί ακούω, λέει, ότι. Και του λέει μάλλον Γκουάιχιρ ότι ακούγεται ότι δίνουν, λέει, ένα τίμημα σε άλογα στη Μόρντορ. Το Ρόχαν. Πράγμα που δεν αληθεύει. Αλλά ήταν έτσι ένα σημείο που μου άρεσε αρκετά και έλεγα, κοίτα να δεις, παίζει παντού προδοσία, ας πούμε, δεν ξέρουμε πού θα πιαστούμε. Αυτό. Και μάλιστα αυτός που λέει ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνεται αυτό είναι ο Μπόρομιρ, νομίζω, το λέει λίγο πιο κάτω. Ναι. Ότι αυτό είναι ψέμα που διαδίδει η Μόρντορ. Η Μόρντορ, ακριβώς. Λοιπόν, κάπου εδώ θα έλεγα ίσως είναι μια καλή στιγμή να το κόψουμε, γιατί έχουμε ακόμα πράγμα μπροστά μας και ήδη έχουμε μιλήσει αρκετά. Οπότε μάλλον πάμε για 3 επεισόδια, φίλες και φίλοι. Εντάξει, είχαμε πει ότι το Συμβούλιο του Έλληνου θα είναι ζουμερό. Και δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο Bridge of Khazad-dûm. Για να δούμε, δεν ξεζουμίσουμε εκεί. Εκεί κάνα 2 επεισόδια πιστεύω θα πάει, δεν θα πάει παραπάνω. Αλλά είναι μικρό. Είναι μικρό, αλλά έχει ζουμί. Εγώ εκεί θα πω πολλά πράγματα. Θα σολάρεις εκεί. Εκεί θα γίνει χαμός. Χαμούλης. Λοιπόν, στο επανειδήν λοιπόν. Αντίο φίλες και φίλοι, μέχρι το επόμενο επεισόδιο.